Κυρίες και κύριοι, κυρίες και κύριοι, ακούγομαι. Σας ευχαριστούμε γιατί ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα της Πρωτοβουλίας Πολιτών ενάντια στη χωροθέτηση ΚΕΛ στη Γερακίνα. Θεωρώ υποχρέωσή μου πολύ σύντομα να αναφερθώ στα γεγονότα που διαδραματίστηκαν από την 4η Αυγούστου του 2011 στα Δημοτικά Συμβούλια του Δήμου Σαρονικού. Η Δημοτική Αρχή μας ευνηδίασε καλώντας μας να αποφασίσουμε για ένα τόσο σοβαρό θέμα εντός 2 ημερών, χωρίς καμία σοβαρή μελέτη, χωροθετώντας το ΚΕΛ στη Γερακίνα. Αξίζει δημόσια αναγνώριση στους 4 από τους 5 συμβούλους της Δημοτικής Κοινότητας Παλαιάς Φωκαίας, κύριο Δέδε Αναστάσιο, Μακροδημήτρη Γιάννη, Παπουτσί Θανάση και Φιλίππου Δημήτριο, οι οποίοι με σθένος έδωσαν και δίνουν τον αγώνα τους ψηφίζοντας ενάντια στη χωροθέτηση. Στο Δημοτικό Συμβούλιο της 4ης Αυγούστου και σε απόλυτη αρμονία και συνεργασία με τους συμβούλους της Δημοτικής Τοπικής Κοινότητας είπανε όχι στη Γερακίνα, ναι στο ΚΕΛ, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι Σοφοκλής Αρής, Γεώργιος Μπιθιμήτρης και οι υποφαινομένοι. Βλέποντας την αιμονή της Δημοτικής Αρχής, που δεν είχε και δεν έχει καμία διάθεση να αφουγκραστεί τη θέληση των κατοίκων της Παλαιάς Φωκαίας και Αναβίσσου, δημιουργήθηκε η Πρωτοβουλία Πολιτών για το ΚΕΛ Σαρονικού. Η Πρωτοβουλία Πολιτών είναι μια ανεξάρτητη φωνή που επιδιώκει να αποκλειστεί η Γερακίνα από τα πλάνα του Δήμου και της κυβέρνησης και να συμβάλλει με προτάσεις στην επίλυση του αποχετευτικού προβλήματος. Την Πρωτοβουλία Πολιτών την απαρτίζουν οι 2 παλέμαχοι πολιτικοί της Παλαιάς Φωκαίας και διατελέσαντες πρόεδροι, κύριοι Δημήτρης Μάγειρας και Δημήτρης Φιλίππου. Οφείλουμε να συγχαρούμε τους δημόσιους αυτούς άνδρες που υποστηρίζουν με σθένος τα συμφέροντα αυτού του τόπου και τους ανήκει δημόσιος έπαινος. Οι 4 σύμβουλοι της Δημοτικής Κοινότητας, κύριοι Δέδες Αναστάσιος, Μακροδημήτρης Γιάννης, Παπουτσής Θανάσης και Φιλίππου Δημήτριος. 3 πρόεδροι τοπικών συλλόγων, οι κύριοι Βάκουλας Βαγγέλης, του Όρμου Καταφυγή, Μανουσαρίδης Οδυσσέας, της Λάκας και Παπαθανασίου Θωμάς, του Καταφυγίου. Ακόμη, ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Έολος, κύριος Μενεγάκης Απόστολος, η κύριοι Μαρινάκης Άκης και η κυρία Μιχαλοπούλου Βάσια. Τα υπόλοιπα μέλη θα τα αναφέρω αλφαβητικά. Είναι οι κυρίες και κύριοι Αδαναλόγου Χρυσούλα, Ακρίβος Προκόπης, Αθανασίου Θανάσης, Γιανακοπούλου Δήμητρα και Γεωργαλής Γεώργιος, Διαμαντίδης Μιχάλης, Ζαρκάδης Άγγελος, Ζωήδης Μιχάλης, Κυριακόπουλος Γιάννης, Καραγιάννης Σταματία και Κατινάρη Κυριακή, Μπλιώνας Κωνσταντίνος, Μπουκουβάλας Ηλίας, Πουρωτού Στυλιανή, Σκορδαλιά Ειρήνη, Σουκαλάς Θανάσης, Τσιακάλου Αναστασία, η κυρία Φραντζέσκου Ζαχαρό, που από ετών αγωνίζεται για το καλό του τόπου της, ο έγκριτος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριος Χασάπης Κωνσταντίνος, ο οποίος λόγω της ιδιότητάς του έχει εμπεριστατωμένη γνώση του θέματος, αγωνίζεται και καθοδηγεί με ιδιαίτερο ζήλο τις κινήσεις μας. Θα σταθώ με
ιδιαίτερη τιμή και στον εκδότη του Αττικού Παρατηρητή κύριο Άγγελο Φραγκόπουλο, ο οποίος μέσω της εφημερίδας του και όσων άλλων μέσων διαθέτει προωθεί με ξεχωριστό, αντικειμενικό, επικοδομητικό και αποτελεσματικό τρόπο τις ενέργειές μας. Η περιοχή μας κινητοποιήθηκε. Κάτοικοι και εκπρόσωποι του λαού έδωσαν δυναμικό παρόν. Οι κυρίες Όλγα Κετέογλου και Αγγελίδο Θανασία, σύμβουλοι της Δημοτικής Κοινότητας Αναβίσου, από την πρώτη στιγμή συμπαραστάθηκαν στην προσπάθειά μας. Τους ευχαριστούμε πολύ. Η Πρωτοβουλία Πολιτών συνεδρίασε πολλές φορές, αφουγκράστηκε το δημόσιο αίσθημα και η πίεση αυτή μεταφέρθηκε στη Δημοτική Αρχή Σαρονικού. Στις 17 Οκτωβρίου, με σπουδή, το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Σαρονικού ακυρώνει την απόφαση της 4ης Αυγούστου και 2 μέρες αργότερα έχουμε την ανακοίνωση της Διυπουργικής Επιτροπής και την ένταξη του έργου στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Κυρίες και κύριοι, τα συμπεράσματα δικά σας. Η χωροθέτηση του ΚΕΛ στη Γερακίνα είναι λάθος τεραστίου μεγέθους που καταστρέφει μία πόλη και τον κόλπο της Παλαιάς Φωκαίας και Αναβίσου. Δεν θα επιτρέψουμε η θάλασσα, πηγή ζωής και αναψυχής να καταστραφεί. Η Πρωτοβουλία Πολιτών και η συντριπτική πλειοψηφία των κατοίκων θα συνεχίσει τον αγώνα της μέχρι της τελικής δικαίωσης που σημαίνει όχι και στη Γερακίνα. Τελειώνοντας, κυρίες και κύριοι, με όσα κυκλοφορούν στους διαδρόμους της πολιτικής παραπληροφόρησης, απευθύνομαι στην ηγεσία του Δήμου Σαρονικού και ρωτώ: τόση άγνοια είχα στις 4 Αυγούστου που η Γερακίνα ήταν η βέλτιστη λύση και μονόδρομος, ή συνέβαινε κάτι άλλο? Τι μεσολάβησε και σήμερα εμφανίζονται ως οι μεγάλοι αντίπαλοι της πρώτης τους απόφασης? Βγάζουν δελτία τύπου, γράφουν στο διαδίκτυο, κυκλοφορούν φεϊβολάν και εμφανίζονται ως μετανοούσες Μαγδαληνές. Η υποκρισία, η ανευθυνότητα, ο εμπεγμός οδηγούν στην ανυποληψία και αυτό τους τρομάζει. Τους δημιουργεί πανικό και τους εκθέτει ανεπανόρθωτα. Φοβούνται αυτό που λέει ο λαός. Φωνή λαού, οργή Θεού. Σας ευχαριστώ. Τη σημερινή εκδήλωση θα συντονίσει ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριος Ντίνος Χασάπης, τον